την υποβολή πρόταση αίτηση χρηματοδότηση του Δήμου Μαρουσίου για τη δημιουργία και λειτουργία κέντρου κοινότητας Δήμου Μαρουσίου στο πλαίσιο του άξονα προτεραιότητας 9 του ΠΕΠ Αττικής 2014-2020 και της πρόσκλησης με κωδικό ΑΤΑΦ 025/11/2016 μέσα σε παράθεση ΑΑ όμικρον π σίγμα 1662. Τοποθέτησε ο κ. Φωτόπουλος. Μετά τα πολύ ωραία που μας είπε ο κύριος Δήμαρχος, διαφωνεί με όλες τις πολιτικές, αλλά έρχεται εδώ ως θαύματος και συμφωνεί σε όλα τη στρατηγική της κυβέρνησης, των κομμάτων και της Ευρωπαϊκής Ένωσης άκρητα. Εδώ μας τώρα να ψηφίσουμε, μας φαίνεται να ψηφίσουμε μια εισήγηση που έχει να κάνει με το στόχο υποστήριξη στον ΟΤΑ πρώτου βαθμού στην εφαρμογή πολιτικών κοινωνικής προστασίας κτλ. Με τα κέντρα κοινότητας. Που είναι ενταγμένα και συμβατή αυτή η πράξη με την ΕΣΚΕ και έχει εκπονηθεί από το Υπουργείο Εργασίας, Κοινωνικής Ασφάλισης και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, η οποία θέτει, ακούστε τι θέτει η προτεραιότητα του Υπουργείου Εργασίας της μνημονιακής κυβέρνησης. Προτεραιότητα της ελληνικής πολιτείας για την καταπολέμηση της φτώχειας και του κοινωνικού αποκλεισμού. Δηλαδή, όλες αυτές οι ενέργειες που κάνει η ελληνική κυβέρνηση, η συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, έχουν σαν στόχο την καταπολέμηση της φτώχειας. Γι' αυτό έχουμε τρελαθεί στους φόρους, στις μειώσεις, όλο αυτό το διάστημα που συγκυβερνούν σε συνέχεια των προηγούμενων μνημονιακών κυβερνήσεων. Ο ένας εξοραϊσμός από την εισήγηση. Τα προγράμματα αυτά είναι ενταγμένα και υλοποιούνται στο τοπικό, περιφερειακό, εθνικό επίπεδο, παραδείγματος χάρη το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα, τα προγράμματα του Ταμείου Ευρωπαϊκής Βοήθειας προς τους Απόρους και συγχρηματοδοτούνται από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο. Δηλαδή αυτοί που έχουν πάρει τα δεκάδες δισεκατομμύρια, Ευρωπαϊκή Ένωση, τράπεζες κτλ. Έρχονται τώρα να βοηθήσουν τους εξαθλιωμένους, αυτούς που εξαθλιώνουν ήδη. Δηλαδή. Το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα και όλα τα υπόλοιπα που αναφέρεται στην εισήγηση. Δηλαδή αυτοί που έχουν δημιουργήσει την εξαθλίωση, η οικονομική κρίση, οι πολιτικές Ευρωπαϊκής Ένωσης και κυβερνήσεων, που έχουν τσακίσει χιλιάδες οικογένειες, έχουν φέρει τη φτώχεια σε ακόμα περισσότερα στρώματα, λαϊκά στρώματα, οικογένειες. Και αυτοί έρχονται να πούνε ότι είναι ένα φυσικό φαινόμενο που θα βοηθήσει στο να ενημερώσουμε τους εργαζόμενους, τους πολίτες, τους δημότες της πόλης μας, αν φτιάξουμε αυτές τις δομές, για να μπορούν να καταλάβουν σε ποια κοινωνικά παντοπολία πρέπει να πάνε για να πάρουν μια σακούλα μακαρόνια, σε ποιο κοινωνικό φαρμακείο θα πάνε να πάρουν τα φάρμακα για τον καρκίνο, γιατί αυτό το κράτος, αυτό το καπιταλιστικό κράτος, με οποιαδήποτε προσήμου κυβέρνησης, δεν μπορεί ούτε τα αυτονόητα πλέον να δώσει στο λαό της. Και έρχεται τώρα να φέρει αυτό το σχέδιο που λέει ποιος θα το κάνει, η Δήμη, πώς θα το κάνει, απόφαση υλοποίησης με ίδια μέσα. Δυνατότητα αξιοποίησης και αποδοχής και εξειδικευμένου στελεχικού δυναμικού από τον ΟΚΙΠΑΔΑ, σύμφωνα με σχετική απόφαση του ΔΣ του ΟΚΙΠΑΔΑ. Εδώ δεν φτάνουν οι εργαζόμενοι, οι δομές για να λειτουργήσουν και να μπορέσουν να λειτουργήσουν οι δομές μέσα του ΟΚΙΠΑΔΑ και η παιδική σταθμή, τα είπαμε προηγουμένως, και όλες οι άλλες δομές του ΟΚΙΠΑΔΑ, έρχονται και φορτώνουν στους Δήμους ακόμα περισσότερα υπηρεσίες για να υλοποιήσουν τις πολιτικές της κυβέρνησης. Και έρχεται η Δημοτική Αρχή και ο Δήμαρχος να το εγκρίνει αυτό. Με τι λεφτά δεν υπάρχει προϋπολογισμός και εδώ έρχεται και κουμπώνει, ίσως δεν ξέρω αν αυτό δένει και με την απόφαση της κυβέρνησης, τα
επιδόματα πλέον να δίνονται από τους Δήμους και μάλιστα εκεί εντάσσεται και η πρόβλεψη ότι αν δεν πάνε καλά τα δημοσιονομικά να υπάρχει ένας αυτόματος κόπτης πρώτα στους Δήμους, ίσως για να κόψουν μια και καλή και οι προνοιακές δαπάνες κατά 900 εκατομμύρια σύμφωνα με τους στόχους του Τρίτου Μνημονίου. Με όλα αυτά, είναι φυσιολογικό ότι δεν πρέπει να συμφωνήσει και δεν πρέπει κανένας να συμβαστεί με τη φτώχεια και με τα ψίχουλα που θέλουν να δώσουν. Εμείς θα ζητήσουμε και θα απαιτήσουμε από τη Δημοτική Αρχή και από την ΚΕΔΕ όλα αυτά που έχουν ανάγκη και οι δημότες και οι πολίτες της πόλης μας, όλες οι ομάδες που χρειάζεται να τις ενισχύσουμε, να γίνει και με ενίσχυση των δομών με προσωπικό, γιατί δεν φτάνει αυτό το προσωπικό που υπάρχει, και με χρηματοδότηση, δηλαδή με αύξηση της χρηματοδότησης για να λειτουργούν αυτές οι υπηρεσίες και φυσικά θα ψηφίσουμε παρόν σε αυτή την εισήγηση για αυτούς τους λόγους τους πολιτικούς, χωρίς να λέμε ότι δεν χρειάζεται να αναπτυχθούν αυτές οι δομές που η κρίση, η οικονομική καπιταλιστική κρίση και η κυβερνητική Ευρωπαϊκή Ένωση έχει οδηγήσει σε ανάγκη πολλές εκατοντάδες δημότες μας, οι ομάδες πολιτών, να χρειάζονται της συμπαράστασης, έστω και της ψυχολογικής και της βοήθειας από τις υπηρεσίες του Δήμου. Αλλά αυτή τη στιγμή ο Δήμος μας δεν μπορεί να δώσει αυτή τη βοήθεια, αυτές τις υπηρεσίες, αν δεν στελεχωθεί και αν δεν χρηματοδοτηθεί ανάλογα από τον κρατικό προϋπολογισμό. Ευχαριστώ. Ωραία. Σε ψηφοφορία το θέμα με πλειοψηφία, παρόν δηλώνει ο κύριος Τόπουλος, η κυρία Καρλατία, η κυρία Γιακολιού και ο κύριος Κοροβίλης. Το θέμα πέρασε με πλειοψηφία. Πάμε στο 21ο θέμα.